καλωσορίσω στο βήμα την Υπουργό Εθνικής Αμήνης και υποψήφια με τα ψηφοδέλτια στα ΣΟΚ, δεν πειράζει, και πήρα και βαθμό. Και υποψήφια λοιπόν με το ΠΑΣΟΚ στη δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας, την κυρία Φόφη Γεννηματά, για 2 λεπτά. Φίλοι και φίλοι, είναι πραγματικά ιδιαίτερη τιμή για μένα να παίρνω το λόγο στην εκδήλωση του Δημήτρη Κρεμαστινού και μάλιστα μετά από αυτόν, γιατί ο Δημήτρης για όλους εμάς είναι ένα σύμβολο. Είναι ο γιατρός που στάθηκε με αγάπη δίπλα στον Ανδρέα Παπανδρέου στις πιο δύσκολες στιγμές του. Είναι ο Υπουργός Υγείας που έβαλε το δικό του στίγμα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, που αναμόρφωσε το ΕΚΑΒ, γιατί ακριβώς ήξερε την αγωνία των κατοίκων των μικρών νησιών, ήξερε τι ακριβώς χρειάζονταν και τίποτα δεν ήταν δεδομένο τότε από αυτό που βιώνουμε σήμερα. Είναι ο βουλευτής Δωδεκανήσου που νοιάστηκε για τα προβλήματα, που εξασφάλισε τις υπηρεσίες, που αναβάθμισε τις υπηρεσίες για τους κατοίκους των Δωδεκανήσων και κυρίως είναι το στέλεχος του ΠΑΣΟΚ που ξέρει να αγωνίζεται, που έχει δώσει μάχες με συνέπεια όλα αυτά τα χρόνια και είναι και σήμερα στην πρώτη γραμμή της μάχης στα Δωδεκάνησα και δίνουμε μαζί αυτή τη μάχη γιατί είμαστε αποφασισμένοι, φίλες και φίλοι, να κρατήσουμε το ΠΑΣΟΚ όρθιο. Μίλησε πριν από λίγο ο Δημήτρης Κρεμαστινός για το πόσο αδιέξοδο είναι το να φτάσουμε στο αποτέλεσμα αυτών των εκλογών και να έχουμε μια αυτοδύναμη κυβέρνηση. Πράγματι αυτή η πόλωση που ζούμε ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ, που εκμεταλλεύονται τον φόβο και την οργή, δεν οδηγεί σε λύση, γιατί είτε θα οδηγήσει στο να κυβερνήσει κάποιος μόνος του, και το περιέγραψε πάρα πολύ καλά ο Δημήτρης Κρεμαστινός τι σημαίνει αυτό, είτε θα οδηγήσει σε δεύτερες εκλογές. Και η χώρα δεν έχει την πολυτέλεια να πάει σε δεύτερες εκλογές και το γνωρίζουμε όλοι. Το 2015 δεν είναι 2012. Γι' αυτό λοιπόν εμείς λέμε ότι η χρήσιμη ψήφος σε αυτές τις εκλογές είναι η ψήφος στο ΠΑΣΟΚ, για να μπορέσει το ΠΑΣΟΚ να πάρει την τρίτη εντολή και να λειτουργήσει ως καταλύτης συνεννόησης και συνεργασίας για να μπορέσει να δημιουργηθεί στις 26 Ιανουαρίου μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Πραγματικά, φίλες και φίλοι, οι πολίτες αναρωτιούνται γιατί δεν μπορούμε να καθίσουμε γύρω από ένα τραπέζι και να συνεννοηθούμε οι πολιτικές δυνάμεις αυτού του τόπου. Γιατί κατάφεραν να το κάνουν αυτό στην Κύπρο, στην Πορτογαλία, γιατί κατάφεραν να το κάνουν οι Σουηδοί που δεν αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα όπως εμείς και δεν μπορούμε εμείς επιτέλους να συνεννοηθούμε μεταξύ μας. Και εμείς μιλάμε για την κυβέρνηση εθνικής ενότητας από το 2012. Δεν το λέμε αυτό τώρα. Είπε πολύ σωστά πριν ο Δημήτρης Κρεμαστινός ότι υποχρεωθήκαμε να δημιουργήσουμε αυτή την κυβέρνηση το 2012 μετά από τις διπλές εκλογές και σας θυμίζω ότι εμείς είχαμε πει στο ΣΥΡΙΖΑ να συμμετέχει στην κυβέρνηση και αρνήθηκε και τους είχαμε προτείνει να κάνουν την κυβέρνηση της αριστεράς, είχαν την ευκαιρία να κάνουν την κυβέρνηση της αριστεράς και πάλι αρνήθηκαν γιατί πολύ απλά δεν ήθελαν να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά. Μας άφησαν εμάς να το κάνουμε αυτό. Και τους είπαμε τότε να συμμετέχουν στην Εθνική Ομάδα Διαπραγμάτευσης, να πάμε όλοι μαζί στην Τρόικα και να διαπραγματευτούμε τη βελτίωση της συμφωνίας. Αυτής της συμφωνίας που εξασφάλισε 240 δις στη χώρα και από το 12 γίνονται μόνο εκταμιεύσεις, που μείωσε κατά 180 δις το χρέος, που μείωσε σημαντικά το κόστος εξυπηρέτησης, από 13 δις που πληρώναμε για τόπους και άλλα τόσα για χρεολύσια το 10, τώρα πληρώνουμε μόλις 5 δις σε σχέση με αυτό που πληρώναμε το μόλις. 5 δις για τόπους,
χρήματα που θα πλήρωνε ο Έλληνας φορολογούμενος πολίτης. Και δεν θέλησαν να έρθουν μαζί μας να δώσουν τη μάχη. Οφείλουμε λοιπόν σήμερα, φίλες και φίλοι, να στηρίξουμε το ΠΑΣΟΚ. Είναι αγώνας επιβίωσης και είναι αγώνας δικαίωσης. Και είναι και ψήφος ευθύνης. Ευθύνης για τη χώρα και για την προοπτική. Γιατί δεν μπορούμε να μπούμε σε περιπέτειες και γιατί πρέπει να χτίσουμε πάνω στις θυσίες του ελληνικού λαού. Κανένας δεν έχει δικαίωμα να ρισκάρει με το αποτέλεσμα αυτών των εκλογών όλες αυτές τις θυσίες που έγιναν τα τελευταία 5 χρόνια. Δυστυχώς αυτή τη μάχη δεν τη δίνουμε ενωμένη. Όπως είπε πριν ο Δημήτρης, και εκείνος και εγώ και πολλά άλλα στελέχη και πολλά ιστορικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ που είναι σήμερα στην πρώτη γραμμή της μάχης με το ΠΑΣΟΚ, προσπαθήσαμε να αποτρέψουμε αυτή την εξέλιξη. Δεν τα καταφέραμε. Η απόφαση αυτή θα κριθεί από τους Έλληνες πολίτες, αλλά εμείς πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτό το προεκλογικό αγώνα. Γιατί αυτοί που έφυγαν είναι συνοδοιπόροι μας, είναι συνάδελφοί μας, είναι γειτονές μας, είναι η οικογένειά μας. Πρέπει να ξαναβρεθούμε μαζί. Πρέπει οπωσδήποτε να ενωθούμε μετά από αυτές τις εκλογές. Αλλά εγώ ακόμα και αυτή την ώρα τους προσκαλώ να ψηφίσουν ΠΑΣΟΚ και να επιστρέψουν στο σπίτι τους. Και θέλω να τους απευθύνω ένα ερώτημα. Διεκδικούμε την τρίτη εντολή. Και οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι υπάρχουν 2 ακόμα πολιτικές δυνάμεις που μπορεί να είναι στην τρίτη θέση. Η μία είναι η Χρυσή Αυγή. Είναι ντροπή, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ακόμα και με την ψήφο συντρόφων μας, στη χώρα που γέννησε τη δημοκρατία, να πάρει εντολή σχηματισμού κυβέρνησης η Χρυσή Αυγή. Και από την άλλη μεριά είναι το ποτάμι. Ένα ποτάμι θολό, που δεν ξέρουμε ούτε από πού πηγάζει, ούτε πού εκβάλλει. Που και για να μπορέσει να μεγαλώσει τα ποσοστά του, ενώ μας έλεγε ότι είναι δήθεν κάτι πολύ καινούργιο και δεν θέλει καμία επαφή με το πολιτικό σύστημα των προηγούμενων χρόνων, παίρνει ό,τι βρει στο δρόμο του από φερτά υλικά. Ακόμα και φθαρμένα υλικά κατά τη δική τους άποψη, μέχρι χτες, από τη δράση και τους νεοφιλελεύθερους, τους ακραία δεξιούς, τη Δημάρ, ακόμα και την απόδραση. Έχει πάρει και αυτούς που φύγανε από το ΠΑΣΟΚ, από στελέχη που κυβέρνησαν, από στελέχη που ήταν στην κυβέρνηση Παπανδρέου, στην κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ, στην κυβέρνηση Παπαδήμου. Με ποια συνοχή, με ποιο πολιτικό στίγμα θα εξασφαλίσει αυτό το κόμμα την αναγκαία συνεννόηση και πολιτική σταθερότητα στον τόπο. Άρα αυτές οι εκλογές δεν είναι απλά υποχρεωτικές, είναι ψήφος απόφασης για την πορεία της χώρας. Και καλούμε και τους πρώην συντρόφους μας και τους πολίτες και στην Αθήνα και στην Β' Αθήνας και στα Δωδεκάνησα να στηρίξουν τα ψηφοδέλτια του ΠΑΣΟΚ. Σας ευχαριστώ πολύ.